She's assisting probably now. Oh my goodness. Σήμερα ήρθαμε μετά από την Καλαμάτα στις κυρία Διαμαντία στο σπίτι και εδώ τώρα κοίταξε να δεις τι φέρνει. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. In America they specialize in different types. Μία μίγα είναι. Να βγάλω ένα κομμάτι. Γιατί δεν με βγάζει εδώ έξω όλο. Ποιο? Έχω έφερα. Μίγα. Κυνηγάμε τη μίγα. Κυνηγάμε τη μίγα. Oh, look at this right out. All cheese in there. Oh my god. Το ψυγείο αυτό είναι γεμάτο τυρί. From 2,350 meters. Oh, like high where the goats are? Yeah. Where the goats are from the feta? Debbie, speak to Peter. Okay, well, Peter, we're missing our, what is it, the nap? Η ώρα του παιδιού. We missing την ώρα του παιδιού. Θέλει να πει ότι δεν κοιμήθηκε σήμερα. Peter, look at the company. Exactly. This handsome Greek man. This handsome young Greek man. Another handsome Greek man and all this food and Maria and her home. Oh my God. Here I go if I can. Μίλησε του Παναγιώτη, πες του καλησπέρα. Παναγιώτη, σε περιμένω. Κοίτα εδώ. Και σου κρατάω και την καρσονιέρα να φάμε εδώ και να καθίσουμε. Όχι, Δώστε χαιρετίσματα. Δώσε χαιρετίσματα στον Παναγιώτη, κύριε Διαμαντία. Έλα Παναγιώτη, χαιρετίσματα πολλά και φιλιά. Σ' αγαπάμε πολύ. Κοίτα εδώ, ψάρια να δεις, εδώ να δεις. Ξέρεις τι φαγιά, εδώ κοίτα. Με τα χεράκια της όλα. And you worked today. No. You did. Sit down. Φάμε. Γεια μας, καλή όρεξη. Παναγιώτη.